Λοιπόν, κάπως είναι Αττική. Λοιπόν, εγώ πάω να πετάξω μια τανεμόπτερο, αλλά θα με σηκώσει ο Σταυρής αφού με βάλει στο διάδρομο. Πρέπει λοιπόν να έχουμε εδώ πέρα τα εργαλεία. Σταυρή, θα με πας μέχρι το διάδρομο κάτω? Πάμε. Κάτσε να ελέγξω εγώ κινήσεις. Τι πες τώρα? Πάμε, πάμε. Οδήγα, οδήγα. Αριστερά λίγο, αριστερά. Έτσι, έτσι. Κι άλλο αριστερά. Ωραίος. Προχώρα, τρέχα. Έτσι, μπράβο. Έλα. Έλα, απογείωση. Πάμε, απογείωση.